Τι έγινε ακριβώς στο σκηνικό, δηλαδή τι έγινε? Μένα μου καταγγέλθηκε από τους εργαζόμενους ότι ενώ καθίσατε να μπούμε ήσυχα απλά και ωραία, δεχτήκανε μια επίθεση από κουκουλοφόρους γύρω στα 100 άτομα. Αυτό. Έξω από το Αξάκιο. Έξω από το Αξάκιο. Τι ώρα? Έξω από το Δημαρχείο. Αυτό συνέβη και γύρω στις 5 και 10. Και δια μαγείας λέω ότι το Δημαρχείο άνοιξε 5,5 ώρα, 6 παρά 25. Και διερωτώ με, πώς άνοιξε το Δημαρχείο, αφού τα κλειδιά από τα λοκέτα τα είχαν κλείσει οι εργαζόμενοι? Ποιοι είναι αυτοί που άνοιξαν το Δημαρχείο? Χτυπήθηκε κανείς? Χτυπηθήκανε 2 άτομα. Άσχημα. Η Δημοτική Αρχή θα διερευνήσει ποιοι είναι αυτοί που ανοίξαν το Δημαρχείο ενώ ήταν κλειστό και να τιμωρηθούνε. Πώς θα γίνει? Εμείς τραπήκαμε σε φυγή και άνοιξε η Δημαρχία. Ποιοι είναι αυτοί που άνοιξαν?